Καλησπέρα Γιάννη, από τη Νέα Ιωνία, από την πολυκατοικία, από το σημείο όπου τα ξημερώματα βρέθηκε το νεογέννητο κοριτσάκι. Να ξεκινήσω πριν απ' όλα από τα καλά νέα. Μιλήσαμε πριν από λίγο με τον διοικητή του νοσοκομείου Παίδων Αγλαία Κυριακού, ο οποίος μας διαβεβαίωσε ότι το κοριτσάκι βρίσκεται στη μονάδα νεογνών, είναι όμως καλά στην υγεία του και δεν διατρέχει απολύτως κανένας κίνδυνος ανησυχίας. Είναι 7 ημερών τελικά, Γιάννη, έτσι προέκυψε από τους γιατρούς και έχει γεννηθεί κανονικά σε μαιευτήριο. Αυτό προκύπτει από το κλιπάκι που βρίσκεται ακόμα στον οφάλιο λόρο. Πάμε τώρα στο περιστατικό. Ένας νεαρός ένικος ακριβώς απέναντι πολυκατοικίας άκουσε τα ξημερώματα ένα κλάμα. Αρχικά νόμισε ότι πρόκειται για κάποιο ζωάκι, ενδεχομένως κάποιο γατάκι. Το κλάμα όμως γινόταν όλο και πιο έντονο και έτσι αναγκάστηκε να κατέβει εδώ στο σημείο που πηγαίνουμε και εμείς, στην είσοδο της συγκεκριμένης πολυκατοικίας. Είδα ένα καρότσι σούπερ μάρκετ. Μέσα ήταν ένα κοριτσάκι, ένα νεογέννητο κοριτσάκι. Τον συναντήσαμε. Μας είπε ότι πρόκειται για ένα πολύ όμορφο μωράκι, πολύ περιποιημένο που έκλαιγε ασταμάτητα. Ανέβηκε στην πολυκατοικία, ειδοποίησε τους γονείς του, σιγά σιγά άρχισαν να κατεβαίνουν οι ένικοι και των υπόλοιπων πολυκατοικιών. Έτσι έφτασε και η αστυνομία, η οποία μαζεύει το υλικό από τα καταστήματα, προκειμένου να καταλάβει τι ακριβώς έγινε και για ποιο λόγο και ποιος εγκατέλειψε το άτυχο κοριτσάκι. Λοιπόν, Βελίκα, σε ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε τι δήλωσαν δύο κάτοικοι που βρίσκονταν στην περιοχή. Εντάξει, ήταν το κλάμα του μωρού, δεν υπήρχε πραγματικά. Αν το άκουγε κάποιος, θα τον έπιανε η καρδιά του. Σπάριζε το καημένο και έπρεπε. Δεν μπορούσα να σταθώ έτσι. Και κατέβηκα κάτω να δω αν όντως είναι βρέφος, αν είναι. Κάτι μέσα μου έλεγε ότι μάλλον είναι νεογέννητο. Κατέβηκα κάτω και αντίκρισα το μωράκι. Φάνηκε ότι ήταν περιποιημένο με το φορμάκι του, είχε μια πετζετούλα, αλλά εντάξει, τι να το κάνεις. Έκλειγε από το κρύο, λογικά. Πρώτες μου κινήσεις ήταν ενημέρωση τους γονείς μου και μετά πήρε κατευθείαν το χαμόγελο του παιδιού, όπου έδωσε τα στοιχεία μου και ενημέρωσαν το 100 και έσπασαν αμέσως. Έκλειγε, είδα στο καροτσάκι, έκλειγε, ήταν παγωμένο. Το σκεπάσαμε με μια πετσέτα που έφερε ο Παναγιώτης και το κράτησε για κανένα 40 λεπτό περίπου και κοιμότανε. Αφού ζεστάθηκαν τα πόδια του και αυτά, ήταν φαγωμένο το παιδί. Ήταν πολύ καθαρό και η πάνω του πολύ καθαρή, άρα δεν είχε πάρα πολύ ώρα. Τέταρτο, τρία περιπολικά φτάσανε.